Έχει κάποιος μια ελαφριά μπλούζα. Μείνε ψύχρεμη και πάρε να βγάλει. Έχει και τα βαθιά. Ναι. Πώς θα λένε, πώς θα λένε. Δάχτυ. Ποιος θέλει να πάρουμε τηλέφωνο. Φέρε βαλάκα, φέρε. Είχε κόσμο μέσα. Αν είχε κόσμο, έναν είχε που το βγάλαμε, τώρα δεν ξέρω τι άλλο γίνεται. Μαριανανίδη. Πήγαινε προς τα πίσω. Πήγαινε προς τα πίσω. Παρακαλώ πολύ.